Ανοίγει εύκολα, Ναι, ανοίγει εύκολα, δεν στη εύκολα πανί. Είναι μαλακό και φεύγει αυτό μόνο του. Να το. Σε 2 λεπτά άνοιξε το φύλλο. Να κατρέψω αυτό. Ναι, το ξεχάσαμε αυτό. Και πώς, μόνο 4 θα ανοίξουμε. 2 από κάτω, 2 από πάνω. Αυτό είναι έτοιμο τώρα. Να το πάρουμε πιο μεγάλο. Θα βάλουμε το λίπος. Λάδι και βούτυρο εγώ βάζω και θικό. Θα βάλουμε το λίπος τώρα. Αυτό είναι λάδι και βούτυρο. Λάδι και βούτυρο, ναι. Λάδι και βούτυρο. Εγώ δουλεύω με τα χέρια, δεν βάζω ούτε πινέλο ούτε τίποτα. Πιο άνετο μου είναι όλα αυτά. Τελειώσαμε με το ένα. Το βάζουμε στην άκρη. Βάζουμε το άλλο τώρα. Γιατί τα κλείνεις έτσι? Για να πάρει το βούτυρο, να βοηθήσει το βούτυρο.